θα πάμε να συναντήσουμε στην Ιερουσαλήμ, όπου βρίσκεται, τον Γαβρίλ Χαρίτο, τον ερευνητή του Ελιαμέπ, για να μας δώσει την εικόνα της κατάστασης που επικρατεί αυτή την ώρα που μιλάμε. Κύριε Χαρίτο, καλησπέρα από την Αθήνα. Γιατί μαθαίνουμε ότι έχουμε πριν από λίγο επίθεση, πολύ νεκρή επίθεση στη Βηρητό. Λοιπόν, στις 4 η ώρα ακούστηκε μια μεγάλη έκρηξη στην συνοικία Ντάχια στη Βηρητό. Η συνοικία αυτή ελέγχεται από την Χεσμολάχ, είναι σιητική, αλλά το περίεργο που συνέβη είναι ότι παράλληλα σε πολλές περιοχές της χώρας, στο Λίβανο και στη Βηρητό και στο νότο και στην κοιλάδα Μπεκά, εξεράγησαν μπίπερ, δηλαδή κάτι σαν walkie-talkie, που έχουν τα στελέχη της Χεσμολάχ για να συνεννοούνται αναμεταξύ τους. Άρα και λοιπόν ελέγχεται αν είναι χτύπημα από την Χεσμολάχ. Ναι. Λοιπόν, εδώ στο Ισραήλ δεν υπάρχει ούτε σχολιασμός ούτε καμία αντίδραση. Αναμεταδίδονται όλες οι πληροφορίες από τα αραβικά μέσα. Είναι της τελευταίας στιγμής είναι της τελευταίας στιγμής και είναι σε εξέλιξη. Γιατί όλο αυτό είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι το Reuters έκανε λόγο για κυβερνοεπίθεση από τους Ισραηλινούς, που είχε ως στόχο τα μπίπερ των στελεχών της οργάνωσης, και η οργάνωση έχει βγάλει και ανακοίνωση προς τα στελέχη της να απομακρυνθούν από τα μπίπερ που ίσως έχουν κοντά τους. Μάλιστα. Και αυτό το λέμε τώρα γιατί πέρα από το γεγονός, και θα δούμε τον αριθμό των θυμάτων, περιμένουμε τις επόμενες ώρες να δούμε τη διάσταση τώρα αυτής της έκρηξης που είχαμε. Κύριε Χαρίτο, αυτό που συζητείτε, και δεν ξέρω εσείς τι εκτιμάτε ότι βρισκόμαστε μπροστά, σε αυτή την περιβόητη πια και πολύ διαφημισμένη όλο το προηγούμενο διάστημα διάχυση του πολέμου με το Λίβανο, στα βόρεια του Ισραήλ. Εκεί βρίσκεται πλέον το Ισραήλ. Προχωρά. Ακριβώς. Λοιπόν. Χθες το βράδυ άρχισε η συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου στις 9 το βράδυ, που ολοκληρώθηκε γύρω στις 3 το πρωί. Και η απόφαση ήταν ότι προστίθεται ως στόχος πολέμου η επιστροφή των Ισραηλινών που εγκατέλειψαν τις εστίες τους από τις πόλεις τους στις βόρειες περιοχές της χώρας από τον περασμένο Οκτώβριο έως και τώρα. Μιλάμε για γύρω στις 150.000 άτομα που έχουν φύγει από τις πόλεις τους, και αυτό ουσιαστικά σημαίνει τι? Ότι για να επιστρέψουν πρέπει να καθαρίσει η περιοχή. Και πάμε να δούμε στους χάρτες που έχουμε. Ακριβώς. Και πάμε να δούμε στους χάρτες που θα δείξουμε τώρα ποια ακριβώς είναι η περιοχή που πρέπει να καθαρίσει για τους Ισραηλινούς, να κάνουν αυτές τις ζώνες ασφαλείας προκειμένου να επιστρέψουν οι Ισραηλινοί πολίτες, οι οποίοι μάλιστα πίεζαν την κυβέρνηση. Εδώ λοιπόν είναι ένας χάρτης που μας στείλατε πριν από λίγο. Πίεζαν την κυβέρνηση να επιστρέψουν στα σπίτια τους για να πάνε τα παιδιά τους σχολείο. Λες και δεν συμβαίνει τίποτε άλλο, έτσι. Λοιπόν, αυτός ο χάρτης. Κοιτάξτε, ουσιαστικά η Ισραηλινή κυβέρνηση αυτό το οποίο αποφάσισε χθες, έδωσε μια αναπάντηση στις επικρίσεις και των δημάρχων και των κοινοταρχών αλλά και της κοινής γνώμης, ότι έχει περάσει σχεδόν ένας χρόνος και ουσιαστικά 40 χιλιόμετρα νοτίως των συνόρων του Ισραήλ με το Λίβανο είναι ακατοίκητη ζώνη, ουσιαστικά είναι εμπόλεμη κατάσταση. Και εδώ ο χάρτης εδώ πέρα που έχουμε είναι, έχει βγει στα Ισραηλινά μέσα, ότι θα πρέπει να δημιουργηθεί μια ζώνη ασφαλείας εντός της Λιβανικής επικράτειας, εκεί όπου ελέγχεται από την Χεσμολάχ. Με κίτρινο λοιπόν είναι το χρώμα, είναι και το χρώμα και της οργάνωσης, και μας θυμίζει τη ζώνη ασφαλείας που είχε συσταθεί στη δεκαετία του 80, όπου όταν είχε εισβάλει το Ισραήλ για να αποκρούσει αυτές τις δηλαδή να καθαρίσει αυτή την περιοχή που βλέπουμε με κίτρινο, η Ισραηλινή μιλώ πάντα, προκειμένου να μην δέχεται τις επιθέσεις από την Χεσμολάχ, όπως γίνεται στα σημεία αυτά από τα οποία εφορμά η οργάνωση μέχρι στιγμής. Αυτός ο χάρτης που σας δείχνω δεν είναι ένας χάρτης που έχει βγει από κυβερνητική πηγή, γιατί ουσιαστικά ούτε τα χρονοδιαγράμματα είχαν βγει χθες το βράδυ από το Υπουργικό Συμβούλιο, ούτε το σχέδιο δράσης. Και εδώ να σταθούμε ότι ποιος ο λόγος που έγινε όλο αυτό χθες και γιατί χρειαζόταν αυτό το θεσμικό
πράσινο φως, θα ήταν πιθανόν να μιλάμε πλέον ότι έχουμε μπει στη φάση αυτή της διάχυσης του πολέμου και επισήμως στο Λίβανο, εάν δεν είχαμε μία εκκρεμότητα. Από χθες το βράδυ είχε συζητηθεί ότι ο Υπουργός Άμυνας, ο Ιωάβ Γκάλαντ, θα χρειαστεί να αντικατασταθεί. Εν μέσω πολέμου δηλαδή κυκλοφορούν τώρα δηλαδή, και ενισχυμένα τα σενάρια αντικατάστασης του Υπουργού Άμυνας. Αυτό είναι σχεδόν, ναι, είναι περίεργο για να το ακούμε, όσο περίεργη είναι και η είδηση σήμερα με τα μπίπερ. Λοιπόν, και ήδη από χθες υπάρχει αυτή η συζήτηση κατά πόσον ο φερόμενος ως αντικαταστάτης του, που δεν έχει επαφή με το στρατό, που είναι από το κομματικό το περιβάλλον, πρώην κομματικός του Λικούντ, που επανήλθε ουσιαστικά στις κυβερνήσεις, στην κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, ξαναβγήκε και τώρα τον προορίζουν για να αντικαταστήσει τον Γκάλαντ. Ναι. Σήμερα πλέον, και από τις εξελίξεις και από τις δηλώσεις που έχουμε, είναι ότι μάλλον, και εγώ το είχα υποπτευθεί να πω την αλήθεια και το λέγαμε χθες, ότι ήταν μια τεχνητή ουσιαστικά κρίση. Ο Γκάλαντ συνεχίζει να είναι υπουργός άμυνας, είχε εκνευρίσει εξαιρετικά το περιβάλλον του Νετανιάου και τις δεξιότερες φωνές της κυβέρνησης, επειδή ο Γκάλαντ, ενώ ήταν ο υπουργός άμυνας, φαίνεται ότι διατηρούσε ένα παράλληλο κανάλι επικοινωνίας με τις προθέσεις της Ουάσιγκτον να περιμένουμε λίγο, να γίνει άλλη μια προσπάθεια. Και νομίζω ότι η χθεσινή κρίση που είχε δημιουργηθεί, γιατί η μέρα μου φάνηκε και μάλλον πολύ περίεργο ποιος θα τον αντικαταστούσε. Ναι, υπάρχει ζήτημα μεγάλο βέβαια. Και θέλω να δούμε και τον τελευταίο χάρτη για να μας σχολιάσετε. Έχουν πάντως τον ίδιο Υπουργό Άμυνας και σήμερα, και από ό,τι φαίνεται θα τον έχουν και για αρκετό καιρό. Υπάρχει η πιθανότητα ο Γκιντόν Σαάρ, που φέρεται να είναι για να τον αντικαταστήσει, να εξυπηρετήσει ουσιαστικά τον Νετανιάου με το να διευρύνει τον πολιτικό χώρο που θα εκπροσωπείται στην κυβέρνηση. Λοιπόν, γιατί το ζήτημα είναι αυτό που δείχνουμε τώρα, κύριε Χαρίτο, με την κόκκινη γραμμή. Η κόκκινη γραμμή. Λοιπόν, από την κόκκινη γραμμή και πάνω είναι οι πόλεις και οι κομμοπόλεις που έχουν εκενωθεί από τους Ισραηλινούς από τον Οκτώβριο πριν ένα χρόνο. Ναι. Δηλαδή όταν ξέσπασε ο πόλεμος. Και αυτοί οι κάτοικοι έχουν μεταφερθεί σε ξενοδοχεία ή σε άλλους καταβλισμούς και ζητούν τώρα να γυρίσουν ένα χρόνο μετά στο σπίτι. Και τους συντηρεί και το κράτος. Ναι. Και έτσι λοιπόν, όσο πλησιάζει και η μέρα της 7ης Οκτωβρίου, που συμπληρώνεται και το έτος από την έναρξη του πολέμου, είναι εκτεθειμένη πλέον η κυβέρνηση για αυτήν την κατάσταση που είναι πρωτοφανής για την ιστορία της χώρας, να μην μπορούν οι κάτοικοι της να μένουν στις περιοχές του κράτους. Ακριβώς. Και στο σπίτι τους. Έτσι. Λοιπόν, κύριε Χαρίτο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι σίγουρο ότι θα τα ξαναπούμε. Να σας αποχαιρετήσουμε.